Μετά από... είναι 5 η ώρα καταρχάς και μετά 5:30. Και εμείς πεινάμε μετά από ένα παρτάκι. Beach παρτάκι. Και στις 5:30 ώρα μετά από μισό μπουκάλι ούρσος. Δεν φαίνεται καλά. Θα πιούμε χάλα. Θα φάμε με τσοκοκόψ. Προσέξτε τη Μαρία κόκαλο να τα φτιάχνει. Είμαι κόκαλο ρε φίλε. Είμαι νυφάλια, you know what go mean. Ναι, τελείω. Ίσως αρέα κάνεις φορά. Δεν μου λέει, δεν το ξέρω. Και στο βίντεο, ρε φίλε. Το μπολάκι μου, δεν φαίνεται. Αλήθεια, αφού δεν μου αλλάξει, δεν μου και δεν μου έρθει την άλλη. Πάξε, Μπάρμπι. Δεν θα φας Μπάρμπι. Όχι, δεν θέλω Μπάρμπι. Τι το μου. Αυτό μου και μέσα. Τι ήταν, δεν θυμάμαι. Ναι, και εμάς που κάτι ήταν. Τώρα τι κάνουμε, θύμισέ μου. Βάζουμε τα τσοκοκόψ και μετά το γάλα. Ή πρώτα το γάλα και μετά το τσοκοκόψ. Αλλά τι γίνεται, λέει. Στο γάλα κοίτα. Όχι μαλάκα. Θα το συνδυάσουμε, κράτα λίγο. Γεια σου. Φύγε. Φύγε. Ρε μαλάκα, πρώτα το τσοκοκόψ, κράτα. Όχι, εγώ πρώτα το τσοκοκόψ πρώτα. Δεν είχα πάει να κάτσω. Δεν με Τι είναι λιγμένο. Και πόσα έχουμε. Πόσα έχουμε μαλάκα. Α, ναι. Πότε δεν ρίχνει. Είναι κάθε 8 του Δευτέρου. Μαρία. Ναι. Δεν θα πάει να κάτσω, αλλά δεν θα εμπιστευτεί εσένα. Δεν με σε βίαζε. Κύριε μαλάκα με τη φάση μπορώ να το έλεγα. Πήγαινα εγώ στο Άκυρο και θα μας πάρει κάτι. Όχι. Δεν θέλω φάγει. Έβαλε μίλικ. Να μην για αύριο. Σουρ. Πολλά θες. Φτάνει. Έμεινα. Τράβουμε για βίντεο. Παπάκια Μαρία, αυτή τη στιγμή εγώ θα φάμε. Δεν θέλω να μας Τώρα θα φάμε ρε φίλε. Φάμε, τι κοιτάς. Τζέιν, θες μεγάλο πυρούνι κουτάλι που θα τα λένε αυτά. Τι από τα δύο θες. Δεν τα δύο θέλει. Εγώ θα φάω αυτό με την Μπάρμπι. νερό γουτσου. Νερό γουτσου ψυγείο πανηγυμένο. Ωραίο σπίτι έχω, Δεν έχει ένα ειστρί. 2, 4. Όπα. Με περιμένετε. Μισό. Θέλαμε νερό. Με περιμένατε. Ναι, μαλάκα, τώρα που τα πήρα. Βάλαμε και εμένα. Τι τυράκια ρε μαλάκα, ποτηράκια. Εκεί ένα ποτήρι έχει. Όχι ρε μαλακισμένο, όχι. Τα μωρά που είναι από εκεί, τα 6χρονα. Κουτούλης. Ρε, έχει πει μία ούρσος και ένα σπυρνό φάις και έχει βγει νοκάουτ. Εγώ έχω πει τις πουτάνα στα κάγκελα, δεν έχω καταλάβει πριν. Τι του καβλώσει του καθενός. Δεν είναι το νεράκι. Τι μάρκα είναι κάτσα, κάμε γκρίζα διαφήμιση. Ζερός, νατουρά μου είναι αργότερα. Πιστεύω. Το νερό γιατί είναι επί τραπέζι, παιδί, το παίρνουμε πάνω στο τραπέζι. Μαλάκα. Οι απορίες με τις μίξ ανθιάς γαμάνε. Εγώ έπρεπε, παιδιά, έχω να σας πω τον πόνο μου. Έπρεπε να είχα πάει να κάτσω δίπλα στα παλικάρια. Αλλά ποιον το εμπιστευτεί αυτό, δεν μου το είπε το παλικάρι και εμένα να πάω. Δεν μου άρεσε το να πάω, να μου το λέει έτσι θα πάω κοστάκι να κάτσω δίπλα στα παλικάρια. Μου λέει, να μην κοιτάνε καλά, τι θες δίπλα, παιδιά. Τι να πεις. Απλά εγώ τι τα έλεγα. Ο Ντάφι μου που ήταν Τζέιν Τόπια, μην μου βάζεις άλλο, θα το ρίξουν.
Θέλω κάτι να πιω τώρα. Μας δουλεύει τύπησα κιόλας. Είναι μαλακά, όχι που σας Το δουλεύει. ποτήρι σου, το κουτάρι σου. Να, το Μπάρμπι. Δεν ξέρω. Το ποτήρι σου είναι μαλακά, πάρε μέσα. Ομπά. Παιδιά, εγώ σας αφήνω να φάω για good morning.